Καλημέρα κύριε Ποντίτη, καλημέρα Δέσποινα. Τι κάνετε, είστε καλά? Ελπίζουμε πάνω από όλο αυτό ευχόμαστε να είμαστε καλά. Δόξα τω Θεώ. Ωραία. Για να προχωρήσουμε και να συνεχίσετε έτσι δυναμικά κι εσείς κύριε Κωτάκη. Τι κάνουμε, πηγαίνουμε σε παράταση έτσι, όσον αφορά το lockdown? Η οποία μάλλον θα αναγγελθεί χωρίς διάγγελμα όμως, από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι, πάμε λέτε, γιατί ανακοινώσεις δηλαδή ναι, δεν θα έχουμε επίσημες ανακοινώσεις. Η αίσθηση που έχω τις τελευταίες ώρες είναι ότι θα πάμε στην παράταση, αλλά νομίζω ότι δεν θα το ανακοινώσει ο ίδιος ο Πρωθυπουργός. Για ποιο λόγο αυτό εκτιμάτε? Κοιτάξτε, στο προηγούμενο διάγγελμα, αν θυμάστε καλά, μιλούσε για 3 εβδομάδες, για υπομονή 3 εβδομάδων. Εάν λοιπόν κάνει ένα διάγγελμα και ανακόλουθος θα είναι, αλλά σε σχέση με όσα είπε τότε, γιατί είχε ζητήσει και ο ίδιος αλλά και ο κύριος Χαρδαλιάς, θυμάμαι τις λέξεις του, υπομονή 3 εβδομάδες ακόμα, εν πάση περιπτώσει, όταν ο κόσμος την ανακοίνωση του διαγγέλματος και του νέου lockdown δυσφόρησε. Αλλά και βεβαίως διότι ένα διάγγελμα τι περιεχόμενο θα έχει μέσα στα Χριστούγεννα, ότι δεν θα κάνετε Χριστούγεννα, οι ηγεσίες του Πρωθυπουργείου, δεν αναφέρομαι συγκεκριμένα στον κύριο Μητσοτάκη, δεν είναι για να ανακοινώνουν πολύ δυσάρεστα πράγματα, ιδιαίτερα σε περίοδους σαν αυτή που διανύουμε. Πολύ σωστά εκτιμώ πως έχετε δίκιο κύριε Κωτάκη, έτσι, προς αποφυγή αντιδράσεων και όλων αυτών, ναι, αυτό τους λένε και οι επικοινωνιολόγοι. Είναι το 2020 ούτως ή άλλως μια πολύ δύσκολη χρονιά, κατά τη διάρκεια της οποίας δεν έγινε τίποτα κανονικά, δεν κάναμε Πάσχα, δεν κάναμε παρελάσεις, δεν θα κάνουμε Χριστούγεννα από ό,τι φαίνεται, δεν έγινε η έκθεση Θεσσαλονίκης, πράγματα τα οποία ήταν σταθερά γενικότερα στη ζωή μας, τέθηκαν σε αμφιβολία. Νομίζω και αυτό έλεγα τις προάλλες κύριε Κωτάκη, ήταν ένας χαμένος χρόνος από τη ζωή μας. Κοιτάξτε, εγώ δεν θεωρώ τίποτα χαμένο από τη ζωή μας. Θεωρώ ότι οι δοκιμασίες στις οποίες ζούμε, η ζωή μας δεν είναι ποτέ γραμμική. Τα πράγματα δεν θα πηγαίνουν πάντοτε καλά. Ότι κάτι κρατήσαμε μέσα από όλο αυτό, λέτε. Μας προσφέρουν και αναθεωρήσεις, μας προσφέρουν ευκαιρίες να αναμετρηθούμε και να γνωρίσουμε. Ναι, αυτό πιστεύετε εσείς, ίσως και εγώ κύριε Κωτάκη. Οι νέοι όμως, αν είχαμε θέσει το ερώτημα σε νέους, σε 18χρονους, σε 20χρονα παιδιά, σε 25χρονα, νομίζω δεν θα είχαν την ίδια άποψη. Για αυτούς ήταν ένας χρόνος χαμένος. Έχετε απόλυτο δίκιο για ένα πολύ απλό λόγο. Διότι ένα παιδί το οποίο γεννήθηκε το 2000 στο Millennium και είναι σήμερα 20 ετών, έχει γνωρίσει μια Ελλάδα η οποία ήταν πάντοτε στα ψηλά της και πίστευε και πιστεύει ακόμα ότι αυτή η Ελλάδα πάντοτε έτσι ήταν στο παρελθόν. Άρα οτιδήποτε οδηγεί την πτήση σε χαμηλότερες έτσι, περιοχές, στην πραγματικότητα συνιστά οπισθοδρόμηση για τον εαυτό του. Και αυτό είναι απολύτως αντιληπτό ως προς την ψυχολογία της νέας γενιάς. Βέβαια, ζήσαν και τα παιδιά αυτά του Millennium που λέτε κύριε Κωτάκη, ζήσαν και την οικονομική κρίση. Βέβαια, βγήκαμε μέσα από αυτό. Ήταν και αυτά τα παιδιά αισιόδοξα, ωστόσο τώρα πατάνε φρένο και βλέπουν τα όνειρά τους να σταματούν. Είναι πολύ δύσκολη η περίοδος, έτσι, νομίζω, για αυτά τα παιδιά που ζήσαν αυτή την 20ετία. Έχετε δίκιο απόλυτο, γιατί μιλάμε στην πραγματικότητα για την πρώτη γενιά μετά τη μεταπολίτευση και να μην πω μετά τον πόλεμο, αλλά στην Ελλάδα σίγουρα η πρώτη γενιά μετά τη μεταπολίτευση, η οποία δεν έχει ζήσει, δεν θα ζήσει ή δεν ζει ήδη, βασιλετώσει όπως το θεωρεί η ίδια, και είναι καλύτερα από τους γονείς της. Όλες οι γενιές από τη μεταπολίτευση και μετά ζούσαν καλύτερα. Το ίδιο ζήσαμε και εμείς. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο, συμφωνώ μαζί σας. Αυτό το μεγάλο πρόβλημα ψυχολογίας, αλλά αυτό είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο το οποίο θα πρέπει να διαχειριστεί νομίζω η πολιτεία. Καθώς εδώ δεν ξέρω αν μιλάμε για χάσμα γενναιών, αλλά έχουμε να κάνουμε με γενιές που όταν ακούν τη λέξη πείνα, ενώ στους παλαιότερους τους παππούδες μας, αλλά και στους πατεράδες μας και στις μητέρες μας, έχουν στο μυαλό τους εντελώς διαφορετικά πράγματα. Άλλες καταστάσεις. Σε σύγκριση με αυτό το οποίο θεωρείται πείνα σήμερα. Πείνα τότε ήταν, σήμερα κάποιος ο οποίος πεινάει, έχει ένα πέτο φαΐ, το ελάχιστο. Δεν λέω ότι αυτό είναι το ιδανικό, αλλά κάποτε στην κατοχή, όπως μας λέγανε οι παππούδες μας, όταν φώναζαν στους γονείς τους οι πατεράδες μας
πεινάω, εκείνοι του έλεγαν δεν πεινάς, διψάς. Και χόρταναν με το... Θα πιείς νερό και θα χορτάσεις, και αν έχεις μια φέτα ψωμί και ακόμη καλύτερα λίγο ζάχαρη από πάνω, θα πρέπει να είσαι ευτυχισμένος. Ναι, αλλά ας δούμε όμως, γιατί το αναφέρω αυτό, και για να δικαιολογήσει κανείς τίποτα ή για να κάνουμε τη φιλοσοφική συζήτηση, αλλά γιατί αυτή η χώρα με προσφυγιά, με κατοχή, με πείνα, με τραγωδίες, με διχασμούς, κατάφερε και στάθηκε στα πόδια της και ανέβηκε και προς τα πάνω. Αλλά η πορεία της δεν ήταν πάντοτε προς τα πάνω, είχε συνέχεια διακυμάνσεις, είχε ανεβοκατεβάσματα, είχε αναταράξεις. Ζούμε λοιπόν μια περίοδο παρατεταμένη από το 10 στην πραγματικότητα μέχρι σήμερα, ισχυρότατων αναταράξεων, όχι μόνο την νέα γενιά, αλλά όλους μας. Μας έχουν φρενάρει, όλους μας έχουν καθυστερήσει. Έχει καθυστερήσει η χώρα συνολικά, για να είμαστε και περισσότερο ακριβείς, και αυτό δημιουργεί μια κοινωνική κόπωση στον πληθυσμό. Και ανισότητα όσον αφορά, ξέρετε, με αφορμή το κλείσιμο των σχολείων και την τηλεκπαίδευση. Αυτό που παρατηρώ, κύριε Κωτάκη, δεν ξέρω αν συμφωνείτε ή διαφωνείτε. Νομίζω ότι έχει δημιουργηθεί έτσι και μια... παιδιά δύο κατηγοριών, μαθητές μάλλον δύο κατηγοριών. Ξέρετε, είναι πολύ άσχημο. Υπάρχουν πολλές οικογένειες, λέγαμε προηγουμένως, ναι, η πείνα και η φτώχεια διαφορετικά τότε, διαφορετικά τώρα. Αλλά είναι πολλά παιδιά που βρίσκονται σε μειονεκτική θέση, που δεν υπάρχει δυνατότητα ίντερνετ, ηλεκτρονικού υπολογιστή στο σπίτι. Καταλαβαίνω τι λέτε ακριβώς. Διότι επειδή μερικά πράγματα θεωρούνται δεδομένα στην πατρίδα μας, κανείς μπορούσε να σκεφτεί ότι υπάρχουν οικογένειες και γονείς και μητέρες και πατεράδες, οι οποίοι δεν έχουν τα χρήματα, δεν είχαν τα χρήματα για να έχουν τον προηγμένο υπολογιστή που θα μπορούσε να βοηθήσει το παιδί τους να μετάσχει στο μάθημα της τηλεκπαίδευσης. Κύριε Κωτάκη, και όχι μόνο. Υπάρχουν οικογένειες που δεν μπορούν να πληρώσουν τον λογαριασμό, τον τηλεφωνικό, στην εταιρεία με την οποία έχουν συνεργασία, και με αποτέλεσμα να μην έχουν ίντερνετ στο σπίτι. Το πιο απλό. Καθυστέρησαν οι γονείς, δεν έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν το λογαριασμό. Τηλεφώνου. Δεν πέφτω από τον ουρανό, κύριε Βοδίτσι. Ξέρω πολύ καλά τι συμβαίνει, και γι' αυτό άλλωστε και στα γραπτά μου προσπαθώ να το απηχώ αυτό. Στην πραγματικότητα, μόνο ότι όλες οι στατιστικές μας λένε ότι στην Ελλάδα, εν πάση περιπτώσει, η φτώχεια έχει περιοριστεί. Στην πραγματικότητα, πριν ακόμα από τα χρόνια των μνημονίων, αλλά και κατά τη διάρκεια αυτών, και βεβαίως τώρα πολύ περισσότερο, υπάρχει αυτή η νέα φτώχεια που να μην μπορείς να ακολουθήσεις αυτόν που προπορεύεται. Δηλαδή άλλος να έχει και άλλος να μην έχει. Άλλος μπορεί να έχει υπολογιστή, άλλος να μην μπορεί να έχει υπολογιστή. Άλλος δεν μπορεί να ταξιδέψει έξω από τη χώρα, άλλος να μην μπορεί να ταξιδέψει έξω από τη χώρα και να πρέπει να ταξιδεύει με το νου του μέσω του διαδικτύου βλέποντας εικόνες. Δυνατός δημοσιογράφος, είπε ένα σας επίσης, και θα χαρώ ιδιαιτέρως έτσι να δω ένα άρθρο σας στην Εστία για αυτό το θέμα. Πονά πραγματικά πολλούς γονείς, και εμένα ως μάνα με λυπεί ιδιαίτερα. Είναι ένα θέμα που δεν μπορώ έτσι να το ξεπεράσω εύκολα. Κοιτάξτε, υποχρεωτικά με την όσα λέει η έκθεση Πισαρίδη, θα ασχοληθούμε με αυτό το ζήτημα. Όχι, το έχουμε μπροστά μας. Με το ζήτημα της τηλεκπαίδευσης. Ναι, γενικότερα με την οικονομία. Η έκθεση αυτή έχει που δόθηκε χθες στη δημοσιότητα, έχει δύο πτυχές, δύο άξονες. Ο πρώτος είναι η μείωση της φορολογίας, ώστε η μεσαία τάξη να πάρει μια ανάσα και οι ιδιωτικές επιχειρήσεις να μπορέσουν να παράξουν πλούτο, αλλά και ο άλλος, μιλάμε για την ανατροφή του κοινωνικού κράτους, όπως το ξέραμε μέχρι σήμερα. Δηλαδή, αν αρχίσει η συζήτηση για το ποια επιδόματα θα μείνουν, ποια επιδόματα θα κοπούν. Πάμε σε ένα ενιαίο επίδομα από ό,τι φαίνεται, έτσι. Ναι, αλλά ενιαίο επίδομα το οποίο καταρχάς θα είναι ίσο με όλα τα προηγούμενα, για παράδειγμα. Αυτό είναι το θέμα. Έχει πολλά ερωτηματικά. Όπως είπατε, θα περιμένουμε έτσι με ενδιαφέρον και τις διευκρινήσεις. Λοιπόν, πριν σας αποχαιρετήσω, ένα από τα κεντρικά θέματα της εφημερίδας σήμερα είναι το γεγονός ότι το 25% των κατοίκων στην Αθήνα είναι μετανάστες, παράνομοι μετανάστες, και μάλιστα σε ορισμένες περιοχές διάβαζα, κύριε Κωτάκη, ότι πλησιάζουν ακόμη και στο 50%. Είναι απίστευτα μεγάλο ποσοστό. Χάνουμε την μπάλα, κύριε Κωτάκη. Τι πιστεύετε? Κοιτάξτε, εδώ υπάρχει μια τεράστια μεταβολή, η οποία αφορά κυρίως το λεκανοπέδιο και δευτερευόντως στην υπόλοιπη επικράτεια. Η μεταβολή αυτή έχει σχέση καταρχάς με τις νομιμοποιήσεις των παλαιότερων κυμάτων μεταναστών, οι οποίοι είναι νόμιμοι στην πατρίδα μας, εργάζονται, φορολογούνται κανονικά κτλ. Σε αυτό το δεύτερο κύμα όμως τώρα που υπάρχει, η κυβέρνηση τι κάνει? Αποσυμφορεί με τα νησιά του Αιγαίου
αλλά αποφεύγει να ιδρύσει δομές φιλοξενίας σε ολόκληρη την επικράτεια, γιατί υπάρχουν αντιδράσεις. Τι κάνει όμως? Δίδει άσυλο σε μετανάστες οι οποίοι φεύγουν από τα νησιά του Αιγαίου και οι οποίοι ως πολίτες, ως νόμιμοι πολίτες, κυκλοφορούν στην Αθήνα αναζητώντας στέγη κτλ. Αυτό έχει αλλάξει πληθυσμιακά τη σύνθεση ορισμένων συνοικιών, ώστε στον Άγιο Παντελεήμονα, από ό,τι μαθαίνω, στα Πατήσια να έχει φτάσει αυτή τη στιγμή το ποσοστό των αναλογίας Έλληνες 55% και μετανάστες 45%. Απίστευτο. Και αυτό από ό,τι φαίνεται θα συνεχίζεται για το επόμενο διάστημα. Με τις συνέπειες που μπορούμε να αναλογιστούμε εύκολα ο καθένας μας. Χάρηκα πολύ την κουβέντα που είχαμε, κύριε Κωτάκη. Να είστε καλά. Καλή δύναμη και υγεία σας εύχομαι. Επίσης. Γεια σας.